Γεια σας, είμαι ο Diablo και σήμερα θα κάνω το πρώτο βιντεάκι στο νέο μας κανάλι, το Ultimate Browser Gaming. Και δηλαδή σήμερα θα κάνουμε, σε αυτό το κανάλι θα κάνουμε παιχνίδια του browser. Και λέω σήμερα να ξεκινήσουμε με το browser game, το Six Fidget. Ναι, το έχω έτοιμο. Και ας πήλαξουμε τον κόσμο 4 που είναι πιο νέος. Ας κάνουμε τον καινούριο χαρακτήρα σήμερα. Καταρχάς κάνουμε έναν άντρα. Και προφανώς τον κάνουμε πολεμιστή. Μάλλον μάγο. Δεν ξέρω γιατί. Τα μάτια είναι κουμπλέ. Έτσι. Η μύτη κάπως έτσι. Αυτιά δεν φαίνονται. Χρώμα αυτό είναι κομπλέ. Και πηγούνι αυτό. Οκ. Και θα ονομάσουμε Chris Diablo GR. Έτσι. Τι κωδικό θα βάλουμε? Τι? Ποιος? Οκ, ξεκινήσουμε τα 15 μανιτάρια. Αυτός είναι ο χαρακτήρας μας. Είμαστε πρώτο level. Ας βάλουμε και μια περιγραφή. Οκ, βλακία, το ξέρω. Να ξεκινήσουμε λοιπόν. Είμαστε μάγος, θα χρειαστούμε 2 τέτοια. Και 2 τέτοια όπως πρέπει. Ωραία. Ό,τι πρέπει για την πρώτη μέρα. Και ξοδέψαμε όλα τα λεφτά μας σε φίλτρα. Δεν έχω λεφτά. Δεν έχω... Τι 10 level είναι αυτός? Α, 10 είδα. Εντάξει, δεν πειράζει, υγεία. Για δούμε στο Hall of Fame. Το καλοκαίρι έγινε αυτός ο σερβερ. Κοίτα να δεις level που είναι αυτός. Έρβος. Δευτέρη και πρώτη φωνιάδες. Πόβο level κασέρι τελείως. Συγγνώμη κιόλας. Εκεί θα χρειαστούμε ένα τέτοιο και ένα τέτοιο. Βασικά το παραπλήσω δεν είναι ένα. Είναι αυτό. Βασικά κοιτάξτε καλύτερα εμπειρία. Άντε. Γιατί όμως τόσο πολύ. Χρειάζεται και ένα μεταφορικό μέσο. Και χρειάζεται φατρία. Μόνο θα κάνω εγώ μια φατρία δικιά μου. Οκ, τζάμπο, περιμένετε. Γίνεται και ο παππούς γίνεται παππού, έλα, 3, 2, 1, όχι, τέλος πάντων, πάμε. Ο ήχος με τρελαίνει. Και πρέπει να επιβεβαιώσω email, αίτηση, για να πάρω και 10 μανιτάρια συν. Ο βλάκας του χωριού. Έχουμε και λέμε, τώρα έχουμε λεφτά να πάρουμε καλύτερα πράγματα εντωμεταξύ. Καλύτερο. Είμαι λίγο άχρηστος παίκτης, αλλά είναι ακόμα πρώτη μέρα, οπότε είναι normal. Ο βλάκας του χωριού. Α, θα πάρω και γιγαντάκια. Άντε πάλι. Ναι, μου τις πάει πολύ. Θα ήθελα ένα hack όλο και να περνάνε τις αβέρνες. Βασικά, νομίζω ότι άμα αλλάζω την ώρα. Βαριέμαι. Οκ. 1. Wow, μου είναι hit. Την ξεκίνησα τώρα αυτή τη σειρά. Κάποια παιδιά μου λέγανε ξεκίνη μια τέτοια σειρά. Ωραίο. Βασικά έχει ένα τελειμανιτάρι, αλλά θα το ρισκάρουμε. Δεν έχουμε λεφτά. Wow, και να χρυσαφεί 10 ώρες.
Και τι level είμαστε. Ξεκίνησα αυτή τη σειρά τώρα. Γιατί κάποια παιδιά μου παρακαλέσανε. Ξέρω, μπορεί τα άλλα gaming είναι καλά, είναι αρκετά καλά, αλλά και όσοι το κάνουν και τα browser gaming είναι διασκεδαστικό. Οπότε δεν βαριέσαι, είπα να κάνω και browser gaming. Και μόνο το ποντίκι δεν φαίνεται. Δεν πειράζει. Τέλος πάντων, δεν βγάλα κατά λάθος μια φωτογραφία. Και εδώ πέρα τι έχω αυτό, δεν το χρειάζομαι άλλο. Βασικά μπορεί να το χρειαστεί. Το πιο αναμενόμενο βίντεο games 2023. Αυτό δεν το κάνω, θα κάνω για κάνα gameplay, θα πάρω το SimCity. Όλα θα κάνω παλιά memes. No, βασικά δεν το χρειαζόμαστε. Google, αυτά τα χρειαζόμαστε. Μπορεί να κάνω και καλά live stream για τα browser gaming. Την επόμενη φορά θα κάνω κανένα άλλο browser game. Να κάνω κανένα Soccer κάτι. Και θα πείσω άμα είναι και τον ανώνυμο να κάνει κανένα browser game. Σε Fidget παράδειγμα εδώ πέρα. Τι λέει? Έλα. Μπα, όχι. Ούτε. Όχι. Ούτε. Out. Yeah. Wow, level up. Κάτσε μισό λεπτάκι. Βγήκε σύγκριση. Α, όχι, δεν βγήκε. Νομίζω βγήκε η σύγκριση αντικειμένου στην ταβέρνα. Τότε θα ήταν καλύτερα, εντάξει. Πάλι περιμένουμε. Ελά. Όπα, κάτι γίνεται εδώ. Μπράβο, Χριστάρα, μπράβο. Ανάθεμα θυμάμαι μετά το όνομα. Και εξόδεψα λεφτά, κάτι άλλο θέλω να πάρω. Λουλουδάκι! Νίκησε τον άχρηστε. Αυτού! Μάγι είναι... Πώς θα το πω. Καλά μέχρι να γίνει και αυτό πάμε που ξέρω το δικό μου κόσμο εδώ πέρα. 4, 3, 2, 1. Άντε. Τι είμαι εγώ, πάλι εσύ, καλά. Θα δεις. Και δυστυχώς δεν φαίνεται ποντική, αλλά εγώ το βλέπω κάπως όμως. Και δεν έχω ακόμα λεφτά. Εντάξει, δεν θέλω πολλά ακόμα. Καλά, είναι λίγο βαρετό. Θα κάνω κάποιες ταβέρνες. Δηλαδή, δεν θα κάνω τώρα όλο αυτό. Level up. Έλα. Όχι. Κρίμα, εδώ πέρα με 152 level βλέπετε. Οκ, ήρθα προσωρινά σε αυτή τη φατρία του ξαδέρφου μου. Να έρθετε κι εσείς όμως, είναι πολύ καλή φατρία. Προσωρινά όμως. Τώρα έρθετε στην παλιά τη δικιά μου. Εδώ πέρα τελειώνουμε. Κι άλλο level up. Πάμε να συνεχίσουμε. Στη 0. Οκ, παίρνουμε αυτό. Τι πολύ πάντα πουλάμε. Αυτό εδώ χρειαζόμαστε. Ψόφος. Βασικά και αυτό ψόφος. Και πάρουμε τώρα αυτό εδώ. Οκ, πρώτο επεισόδιο κομπλέ. Σε λίγο καιρό, βασικά μπορεί και λίγο πιο μετά, θα ανεβεί και το δεύτερο επεισόδιο. Κάθε επεισόδιο θα είναι 10 λεπτά. Θα είναι λίγες ταβέρνες. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Να έχετε μια καλή μέρα. Γεια σας.